Ένας άνθρωπος έχει τη δύναμη να κάνει τη διαφορά. Όταν όμως ενώσουμε τις δυνάμεις μας, μπορούμε να αλλάξουμε τον κόσμο. Η αρχή θα γίνει στις 26 Μαρτίου. Όταν θα σβήσουμε τα φώτα για την ώρα της γης, στέλνοντας ένα ισχυρό μήνυμα ελπίδας. Φανταστείτε όμως τι μπορούμε να πετύχουμε αν ξεπεράσουμε τη μία ώρα. Αν ξεπεράσουμε τον ίδιο μας τον εαυτό. Αν ο καθένας μας αλλάξει την καθημερινότητά του, μπορούμε όλοι μαζί να φτιάξουμε έναν καλύτερο κόσμο. Στις 26 Μαρτίου, στις 8:30 το βράδυ, ξεπεράστε τη μία ώρα. Ξεπεράστε τον ίδιο σας τον εαυτό.